Οι αγρότες δεν ζητούν προνόμια, ζητούν δικαιοσύνη, ζητούν επιβίωση, ζητούν σεβασμό στον μόχθο τους. Για πάρα πολλές εβδομάδες παραμένουν στα μπλόκα μακριά από τις οικογένειές τους, απαιτώντας λύσεις για τις καθυστερήσεις των επιδοτήσεων, καθώς και για στήριξη στην ζωή στην Ύπαιθρο. Και παρόλα αυτά, η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, αντί να προτείνει κάποιες λύσεις, το μόνο που κάνει είναι να στρέφει τον ελληνικό λαό εναντίον τους. Τι κάνει δηλαδή? Κλείνει τις εθνικές οδούς με την αστυνομία για να κάνει το λαό να σκεφτεί ότι ποιος φταίει άλλος, οι αγρότες φταίνε γι' αυτά. Και παρόλα αυτά, οι αγρότες συνεχίζουν ακάθεκτοι τον αγώνα τους για δικαιοσύνη, καθώς αυτός ο αγώνας δεν είναι μία απλή διαμαρτυρία. Είναι η φωνή της αξιοπρέπειας, η φωνή του σεβασμού για κάθε οικογένεια που ζει από τη γη. Πρέπει λοιπόν όλοι μας να στηρίξουμε τον αγώνα των αγροτών, γιατί χωρίς αυτούς δεν υπάρχει Ελλάδα που τραφεί, δεν υπάρχει αύριο για την ύπαιθρό μας.